Από την κάφτιση που είχαν για την ηρωική αντίστασή τους, ως την καταστροφή που τώρα μαθαίνουν, είναι δρόμος που δεν δρασκελίζεται σε μια στιγμή. Στο λέει κάτι πιάνε, συγκλονιστικό κοινό. Τρελό κόριτσο, πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά. Τρελό κόριτσο, πόντους μη σκόρπας. Τρελό κόριτσο, για τα βρεις μπέλα. Μαζί σου τα αγόρια θέλουν να βρεθούν, να χορεύουν και να περπατούν. Σ' αρέσει να σκορπάς χαμογελαστικά, καρδιά τους για σένα χτύπα. Τρελό κόριτσο, πρόσεξε καλά, μη ζητάς πολλά. Για mucha honra, María la del barrio soy. Τι κάνεις εκεί, φιλανόπηρη! Θα σου ρίξω ένα ξύλο που δεν θα το ξεχάσεις ποτέ στη ζωή σου, ανώπηρη! Σωράγια, άφησε! Γιατί θα της δώσω τώρα αυτό που της αξίζει! Αμάνολο μεξικάνικα. Ακόμη βασανίζεστε με το παλιό σας λάστιχο? Μπερδεύετε? Τσακίζει εύκολα? Αποκτήστε το πανάλαφρο λάστιχο που επεκτείνεται μόνο του και δεν τσακίζει ποτέ. Το Clever Hose είναι η νέα έκδοση με τη βελτιωμένη ποιότητα και την αξεπέραστη αντοχή. Το Clever Hose σχεδιάστηκε για να κάνει τη ζωή μας εύκολη. Είναι ένα οικιακό λάστιχο βεράντας ή κήπου που θα το λατρέψετε. Μένοντας σε μονοκατοικία, παιδεύτηκα πολύ με τα παλιά τα λάστιχα, μέχρι που να αποκτήσω το Clever Hose. Ελένη! Εγώ θέλω να πάω με την Ελένη, παιδί μου. Τώρα θα φύγει στο καλύτερο. Τώρα θα πούν τα κατσαμπάκια και θα πούν το πορόμ πομ πομ. Πορόμ πομ πέρο πέρο. Όπο, κομματάρα. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Ποιο κανάλι παγκοσμίως έχει αρνιακό, κυρίες και κύριοι? Ποιο κανάλι έχει αρνιακό? Να λέει τον καιρό με αυτόν εδώ τον τρόπο. Καλή είναι σπέραν άρχοντες και αν έχετε ορισμό Χριστού τη Θεία Γέννηση να πω για τον καιρό. Κάντε λοιπόν τώρα την παραγγελία και εμείς πάμε να δούμε και άλλους φίλους μας που την έχουν χρησιμοποιήσει, να δούμε τι έχουν να μας πούν. Το ένα το μάτι ανάβαμε γιατί έχει 3 μάτια. Ανάβαμε το ένα και ζεσταίνουμε 60 τετραγωνικά εδώ. Ούτε ξύλα, ούτε στάχτες. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Μαμώ, έλα λίγο να δεις κάτι. Ο άντρας που θα παντρευτώ θα είναι από σόι. Σκληρό κολάρο θα φορεί με ολόχρυσο ρολόι. Θα είναι ομορφός, πολύ θα βάζει και κολόνια και θα μ' αφήνει να γυρνώ κι εγώ με παντελόνια. Τα παντελονού περνάει, το νησί θεσί φωνάει, τα κακά της χαλιατήρα ένα χαρτιά. Σωστήρα,
παντρευτώ θα έχει φίνους τρόπους. Θα κάνει πάντα συντροφιά με πλούσιους ανθρώπους. Θα έχει αυτοκίνητο και δεν θα μου τιμώνει. Όταν του λέω δώσε μου λιγάκι το τιμόνι. Αυτοκίνητο περνάει, το νησί δεν συγχωρνάει. Στο τιμόνι μια κοπέλα τα βουνά δεν πάει. Η τρέλα. Oh yeah, κλέψαμε και αυτό το άγαλμα από την Ελλάδα. Τέλει φακό, τέλει παπούτσα, τέλει ομπρέλα, please. Πάρε κομικά με. Oh, Elvis. Θα γίνει χαμός στο Βρετανικό Μουσείο, το Πρεσκαριάτιδες. Yes, Eddie will be proud for us. Give me five, my friend. My secret combination. Oh, we get food. We get food, my friend. με λάστιχο. Πάμε φέρει το γρήγορο. No, take care of the άγαλμα. Okay. Easy, take care. Okay. Δεν με πιάνεις, δεν με πιάνεις. Ανοιχτά είναι. Πώς είναι, Σάρα? Γεια. Καλά. Τι κόμμα θα να βάλει. Μπα, βλέπω τηλεόραση. Έλα, σηκώνε, έχεις αφήσει μέσα. Σου λέω βλέπω τηλεόραση, έχει ωραία ταινία. Έχει ωραία μέρα έξω, πάμε. Τι κάνει τώρα τηλεόραση? Λες. Εννοείται. Πάμε αυτό και φεύγουμε. Πώς είσαι Σάρα που χάθηκες? Χριστέρα, μην κάθεις άλλο πια σήμερα να πέσω. Βγες στον αληθινό κόσμο και ζήσε τη ζωή. Η ζωή είναι εκεί έξω, όχι μέσα σε αυτό το κουτί. Πριν από μόνος σου, μην περιμένεις τι θα σου πούνε οι άλλοι για να πιστέψεις. Πιστεύεις κάθε τι που λένε οι εκπομπές. Όλα γίνονται για το νούμερο τηλεθέασης. Μην αγοράζεις πράγματα που δεν χρειάζεσαι. Οι διαφημίσεις παρακινούν. Φιλέ, κλείσε την τηλεόραση και άνοιξε το κανάλι της ζωής. Είμαστε έτοιμοι. Είσαστε έτοιμοι. Ναι. Ωπαπα. Μάρα αγόρι μου. Κάτε λίγο στροφιλίκι για να φτιαχτεί και το καπέλο. Όχι με λίγο. Θα σας πω τώρα. Έλο, κλεβό. Θα τα κανάλια, αφού σώμα έχουμε. Τώρα σ' είπατε. Πού το τρέφω? Πεναλίθαρο κάνει, πεναλίθαρο. Πεναλίθαρο. Δύο, τρία. Τι θα γίνει με αυτή την ταινία, τελειώνουμε? Δεν μπορούμε. Έχουμε κι άλλα γυρίσματα να κάνουμε. Know when the whistle go.